Θείος πίστεως, Θείον αλάμψη, ο επτάριθμος, μαρτύρων δήμος, ως λιχνή ανεβήχθη επτάφωτος, τες των αγώνων εν θέης λαμπρότηση, φωταγωγούντες τους πίστη κραυγάζοντας. Μάρτυρες, Χριστό το Θεό πρεσβεύσατε, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος. Κλάβδιον ουίκτορα των σεπτών, σύνου ικτορίνο και παπία το ιερό, συν το διοδόρο των θείων νικηφόρων, ομού και σεραπείωνα μακαρίσομαι. Απριλίου. Κλαβδίου Διοδόρου Ουίκτορος Ουικτορίνου Παπίου Σεραπείωνος και Νικηφόρου των εν Κορίνθο μαρτύρων, Θεοδόρα Σωσίας της εν Θεσσαλονίκη, Διδήμου Θέρμου Πομπιείου Ζήνωνος Μαξίμου και Τερεντίου των μαρτύρων, πέντε νεανίδων μαρτύρων των Απολέσβου, Γεωργίου Νεομάρτυρος του εν τη Νέα Εφέσο, Παναγιώτου Νεομάρτυρος του Πελοποννησίου, Αργυρής Νεομάρτυρος της Εκπρούσης. Οι Άγιοι Μάρτυρες Ουικτορίνος, Ουίκτορ, Νικηφόρος, Κλάβδιος, Διόδωρος, Σεραπίνος και Παπίας. Ήταν όλοι τους Κορίνθιοι και έζησαν στα χρόνια του βασιλέως Δεκίου, 249 έως 251 μετά Χριστόν. Διατάχθηκαν να αρνηθούν τον Χριστό, αλλά αυτοί τον ομολόγησαν γενναία. Τότε ο Ανθύπατος Τέρτιος τους υπέβαλε σε φρικτά βασανιστήρια, που μπροστά τους οι Άγιοι έμειναν άφοβοι και αμετακίνητοι, άξιοι του Αποστόλου Παύλου, του θεμελιωτού της Εκκλησίας της Κορίνθου, και έτσι μαρτύρησαν με τη σειρά κάτω από τον ωραίο ουρανό της πατρίδας τους, χωρίς να λυπηθούν καθόλου. Αντίθετα μάλιστα χαίρονταν, διότι ο θάνατος αυτός θα τους έφερνε εκεί όπου λάμπει ο ανέσπερος ήλιος και απλώνονται τα ανέκφραστα και άπειρα και αθάνατα κάλλη και θέλγητρα της Θείας Βασιλείας. Έτσι οι μεν Ουικτορίνος και Ουίκτορ και Νικηφόρος μαρτύρησαν, αφού τους συνέτριψαν τα μέλη. Ο Κλάβδιος μαρτύρησε αφού του έκοψαν τα χέρια και τα πούδια. Ο Διόδωρος ρίχτηκε στη φωτιά και του Σεραπίνου έκοψαν το κεφάλι και τον Παπία τον έπνιξαν μέσα στην θάλασσα. Ιωσία Θεοδόρα η εν Θεσσαλονίκη. Πρότυπο αγνής και ταπεινής ψυχής μέσα στις νέες της Θεσσαλονίκης, Ιωσία Θεοδόρα, η οποία από πολύ μικρή έκανε ζωή Αγία. Ο κόσμος με τις ποικίλες ειδονές του δεν την ενδιέφερε. Ανήκε ολόψυχα στο Χριστό. Είχε μεγάλο πόθο να βγει εντελώς έξω από το ρεύμα των κοσμικών θορύβων, διότι ανήκε στην εκλεκτή μερίδα των ανθρώπων, για τους οποίους ο Χριστός είπε ότι ούκι συν εκ του κόσμου. Δεν είναι δηλαδή από αυτόν τον κόσμο, δεν έχουν τα φρονήματα αυτού του κόσμου που ζει μακριά από την αλήθεια και μέσα στην αμαρτία. Ο πόθος αυτός της Θεοδόρας την έφερε στην μοναχική ζωή, όπου με προσευχές
αγρυπνίες και μελέτη του Θείου Λόγου, σφυριλατούσε ακόμη περισσότερο τον εαυτό της. Με τα χρήματα δε από την πώληση των εργοχείρων της, χόρτενε τους πεινασμένους συνανθρώπους της. Αλλά και με τις αδελφές στο μοναστήρι έζησε με ειρήνη, πραότητα και μακροθυμία. Έτσι έμεινε ζωντανό υπόδειγμα και όταν ακόμη εκοιμήθη. Μάλιστα τόση μεγάλη εκτίμηση είχε από την ηγουμένη του μοναστηριού, ώστε όταν αυτή απεβίωσε, σύμφωνα με δική της επιθυμία την ενταφίασαν δίπλα στην Θεοδώρα. Όταν οι μοναχές άνοιξαν τον τάφο της Οσίας Θεοδώρας, βρήκαν το λείψανό της ακέραιο. Η Αγία Νεομάρτης Αργυρή. Η Αγία Αργυρή γεννήθηκε στην Προύσα της Μικράς Ασίας το 1688 και ήταν όμορφη στο σώμα αλλά κυρίως στην κατά Χριστόν αρετή. Νεόνυμφη ακόμα, αγαπήθηκε από κάποιον Τούρκο, ο οποίος αφού δεν μπόρεσε να την διαφθείρει, ψευδομαρτύρησε στον κριτή της Προύσας ότι δήθεν η Αργυρή είπε ότι θα γίνει Τούρκισσα. Ο κριτής τότε φυλάκισε αμέσως την Αγία. Ο σύζυγός της ενήργησε και πέτυχε να γίνει η δίκη της στην Κωνσταντινούπολη. Εκεί όμως ήλθε και ο εν λόγω Τούρκος και ψευδομαρτύρησε και πάλι εναντίον της. Η Αγία Αργυρή στην απολογία της διακήρυξε με γενναιότητα την πίστη της στον Ιησού Χριστό, οπότε με διαταγή του κριτού ρίχθηκε στις φυλακές του Χάσκιοη, όπου μετά από μακροχρόνια βασανιστήρια παρέδωσε την ψυχή της στον Θεό, στις 5 Απριλίου του 1721. Την 30 Απριλίου του 1725 έγινε η ανακομιδή των λειψάνων της. Το μήνυμα της ημέρας. Δεν αρκεί να βρίσκεσαι μακριά από αμαρτωλές πράξεις, πρέπει συγχρόνως να είσαι και μακριά από αμαρτωλές σκέψεις. Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου.